Brothers and sisters, let me explain about the rules of the game. Come on baby, cause the time is right. Love you daddy with all your might. Put your arms around me, hold me tight. Play the game of love. Ανοιξιάτικη εφορία επικρατεί εδώ στο Μπάιους με παραστάσεις πολιτικού προβληματισμού στα πλαίσια του Bob Festival Theater, αλλά και μια αίσθηση τρελού καλοκαιριού με παραστάσεις αυτοσχεδιασμού και stand-up comedy. So come on baby, let's start today. Come on baby, let's play game of love. Φέτος ήταν μια δύσκολη χρονιά όντως για το θέατρο και πάρα πολύ δύσκολη για τις νέες ομάδες. Οπότε συμπεραίναμε θα ήταν και δύσκολη για τον Bob. Προς μεγάλη μας έκπληξη, φέτος είδαμε τις καλύτερες νεανικές παραστάσεις που έχουμε δει ποτέ στα 5 χρόνια του Bob. Εγώ χθες είπα στη δασκάλα μου ότι ο μπαμπάς μου δούλευε στην τράπεζα. Της είπα ότι δούλευε, αλλά τώρα σταμάτησε και εκείνη πάγωσε. Δεν της άρεσε μάλλον που ο μπαμπάς μου δούλευε εκεί. Της είπα μετά πως οι τράπεζες είναι καλή δουλειά και πως τη μαμά μου άρεσε όταν ο μπαμπάς μου δούλευε εκεί. Τώρα είναι χειρότερα, της είπα, γιατί η μαμά συνέχεια κλαίει. Μπήκαμε στη διαδικασία να γραφτούν 10 μονόλογοι, 5 γυναικοί και 5 αντρικοί, με θέμα την ανεργία που να μπορούν να υποθούν σε πρώτο πρόσωπο. Αυτά ήταν τα στοιχεία που χρειαζόντουσαν. Ξέρεις, Πέτρο, νομίζω ότι αυτή η κρίση θα μας κάνει πιο ανθρώπινους, πιο δημιουργικούς. Εξάλλου αξίζουν τα κάνουν, ίσως μάλιστα τώρα να είναι η ευκαιρία τους. Για ένα τέτοιο θέμα θεωρήσαμε ότι το να μιλήσεις απλά είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή ότι ούτε να το κάνουμε πιο δράμα από ό,τι είναι, ούτε να το κάνουμε... Δηλαδή να βρούμε μια ισορροπία που να είναι κοντά... Να αισθάνεσαι έτσι, ο άνθρωπος που θα το δει να το αισθάνεται κάπως έτσι. Δεν θέλαμε να παρουσιάσουμε μια ακραία διάσταση. I love the way you move and the way you put your hands on my hips. I love it when you take it slow. Πολιτική ανυπακοή. Μια παράσταση που περιέχει μία από τις καλύτερες ανασκοπήσεις της ελληνικής πραγματικότητας την τελευταία δεκαετία. Συνολικό κόστος Ολυμπιακών Αγώνων 9,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Δεν περιγράφω άλλο. You are the one, you're my number one. The only treasure I ever have. Ύψος δημόσιου χρέους 226 δισεκατομμύρια ευρώ. Θα τα κάψω τα ρημάδια, τα λεφτά σας. Ξεκινήσαμε την πολιτική ανυπακοή του Θωρώ, που είναι φιλοσοφικό κείμενο, σαν έμπνευση. Και έγινε μια παράσταση που λέει πολύ στο σήμερα. Δηλαδή σε ό,τι μας απασχολεί σήμερα, ή μάλλον σε ό,τι μας απασχολεί από το 2000 μέχρι σήμερα. Καλή χιλιετία! Συγχαρητήρια! Μπήκατε στην ΟΝΕ. Συγχαρητήρια! Έχετε καινούριο νόμισμα. Έχετε και καινούριες ταυτότητες. Όχι, στο 666. Όχι, στο 666. Όχι, στο 666. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για τον Κώστα Μιλίβανου. Με τα παιδιά του Bob, του Σαμπόβο δηλαδή, πραγματικά είδα μια δουλειά καταπληκτική, έτσι κι αλλιώς, και τους είπα να συνεχίσουν. Μου είναι μεγάλη μου τιμή που με τιμούν τώρα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που πάρα πολλοί μαθητές μου παίζουν σε αυτό το φεστιβάλ, έχουν στις ομάδες τέλος πάντων. Και είναι πάρα πολύ όμορφο γιατί είναι σαν γιορτή αυτό, δηλαδή κάθε μέρα το λαμβάνω υπέροχα. Your coconut water, man is good for your daughter. Coconut, a lot of iron, make you strong like a lion. 8 νεοσύστατες ομάδες διαγωνίζονται μεταξύ τους. Το έπαθλο 10 παραστάσεις δωρεάν στο Μπάιος, την επόμενη θεατρική σεζόν. Απόψε λοιπόν θα συγκινηθούμε μέχρι δακρύων και θα κλάψουμε από τα γέλια. Και τώρα εσύ, για να την εκδικηθείς, θα τη σκοτώσεις τους κήπους. Παχικός. Δεν μπορώ. Μπορείς. Μα είμαι μόνο 4 χρονών. Ο Παναγιωτάκης, αν ήταν παπούτσι, θα ήταν μια λαστιχένια σαγιονάρα παλαιάς κοπής. Ο Παναγιωτάκης, αν ήταν ρούχο, θα ήταν μια λευκή σοβρακοφανέλα κατά προτίμηση τρίπια. Ο Παναγιωτάκης, αν ήταν ηθοποιός του παλιού ελληνικού κινηματογράφου, θα ήταν ο Βασίλης Αυλονίτης. Από πού το αγόρασε? Από εδώ, από τη γωνία, από το μανάβι. Αυτό είναι ένας σκύλος! Για φίλους γράφει. Ένα δώρο για τους φίλους, στους σκύλους θα λέει. Στην πρώτη θέση, με ποσοστό 53,51%, το σκράτς, το παγκάκι.
προτείνω ανεπιφύλακτα στην επόμενη χρονιά οι ομάδες που θέλουν να δείξουν τη δουλειά τους να έρθουν εδώ να το κάνουν αυτό, γιατί είναι εκπληκτική. Για σας σημαίνει ότι του χρόνου στο Bios 10 παραστάσεις. Ναι, πρώτα ο Θεός. Πρώτα ο Θεός. Πρώτα ο Θεός. Το Bob είναι ένας από τους μικρούς θεσμούς, ας πούμε, που την τελευταία πενταετία, και ενώ όλα τα πράγματα έδειχναν να πηγαίνουν προς τα κάτω και να πέφτουν προς το χειρότερο, είναι από αυτά τα οποία έδειχναν ότι υπάρχει μια σπίθα, κάτι διαφορετικό. Κάθε χρόνο βλέπω 2-3 πράγματα που έχω να τα διηγούμε, που δεν τα βλέπω πουθενά όλη τη χρονιά. Δεν είναι λίγο στα πλαίσια ενός φεστιβάλ να έχουμε καινούργια παραγωγή. Πρεμιέρα κάνουν σήμερα τα 6 βύσσινα στον κήπο, που εμπνέονται από τον αριστουργηματικό βυσσινόκηπο του Άντων Τσέχοφ. Είμαστε ηθοποιοί. Ναι. Θα σας κεράσουμε μία βυσσινάδα. Σωστά. Θέλουμε να ανεβάσουμε μία παράσταση. Ναι. Έχουμε ιδέες. Ναι. Έχουμε όρεξη. Ναι. Έχουμε ταλέντο. Γεια χαρά. Είμαστε η ομάδα Σύρμα. Φέτος μας φιλοξένησε το Bob Festival με την παράσταση 6 βύσσινα στον κήπο και αυτή είναι η 4η παραγωγή της ομάδας. Είναι ένα πολύ επίκαιρο έργο, αν και έχει γραφτεί το 1903. Είναι πολύ επίκαιρο γιατί είμαστε κι εμείς σε κρίση, όπως οι ήρωες του βυσσινόκηπου. Οι μονόλογοι που φτιάχνουμε, ο καθένας τον φτιάχνει από μόνος του και παράλληλα μετά όλα τα παιδιά μαζί. Και μέλημά μας είναι στο έργο που καταπιάσαμε να μην ξεχάσουμε ούτε το χθες, ούτε την εποχή που γράφτηκε, αλλά ούτε και το σήμερα. Στην ομάδα ακολουθούμε πάντα αυτό το δρόμο για την παραγωγή μιας παράστασης, που είναι ο δρόμος της αποδόμησης του κειμένου και των πολλών αυτοσχεδιασμών και κινητικών και λεκτικών πάνω στον κάθε ήρωα. Γιατί άλλωστε δεν θα σκεφτόμασταν ποτέ να ανεβάσουμε το βυσσινόκηπο του Τσέχοφ, γιατί υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλοι σκηνοθέτες για να το κάνουν αυτό, και αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να έρθουμε στα δικά μας μέτρα να φέρουμε τον κάθε ήρωα. Ελπίζω από Σεπτέμβρη να μπορέσουμε να το συνεχίσουμε και να πάει ακόμα καλύτερα. Το έργο «Μια γιορτή στο Παπαδάκι» του 1970 μετονομάστηκε σε «Μια γιορτή στο Νουριάν». Γιατί οι Έλληνες δεν είναι πια μετανάστες, αλλά υποδέχονται τους μετανάστες. Τώρα αυτό είναι μια κουβέντα, δεν είναι πια μετανάστες οι Έλληνες. Θα το δούμε. Πέστε μας, κύριε Κουκαλάνη, εδώ στο Bob Festival, με αυτή την επιτυχημένη παράσταση, τι γίνεται? Οι Έλληνες είναι αυτοί που υποδέχονται τους μετανάστες. Οι μετανάστες τώρα είναι Πακιστανοί, Αφγανοί, Ιρανοί. Παίζουμε την ίδια περίπου ιστορία, που είναι διαφορετικά τοποθετημένοι στο χρόνο και κοινωνικά και γεωκοινωνικά, θα έλεγα. Ενεργοποιεί τη σκέψη και των γονιών και των παιδιών σε σχέση με το θέμα το πώς υποδεχόμαστε το αντίθετο, το ξένο, το μη συμβατό, ας πούμε, με εμάς. 3 μέρες θα έχουμε αυτό το κλαψίρισμα και πάει κατά διαόλη η ησυχία μας. Αλλά βέβαια δεν θα μου τη φέρουν έτσι, Γιάννη. Μπορούμε και εμείς να πούμε ένα τραγούδι. Κάντιο! Δεν θα μην κρυώσει η Ελλάδα, κρύο δεν έκανε ποτέ, Εμείς, επειδή γαλουχηθήκαμε σε δραματικές σχολές που μας μιλάγανε για ένα θέατρο δύσκολο, ένα θέατρο κάπως ελιτίστικο, ένα θέατρο που πρέπει να είναι βαρύ και κάπως να δείχνει συνέχεια το νόημά του, ίσως και με την εμπειρία μας στο εξωτερικό, ίσως και με αυτά που εμείς πιστεύαμε, θεωρήσαμε ότι δεν μπορεί να είναι έτσι το θέατρο. Δηλαδή, επειδή κάποιοι το θεωρούν έτσι, γι' αυτό έχει μόνο 30.000 θεατρόφιλους η Αθήνα. Μια πόλη 5 εκατομμυρίων και 110 θεάτρων. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να αναδείξουμε ένα σύγχρονο θέατρο που υπάρχει, το οποίο είναι διασκεδαστικό, το οποίο είναι πρώτα απ' όλα διασκεδαστικό. Πάμε να ακούσουμε το παραμύθι του Μίτσου και του Τροχού με ένα χειροκρότημα. Μια φορά και ένα καιρό ήταν ο Μίτσος μπαίνει μέσα στο παιδιατρίο. Λέει, σας παρακαλώ, τροχίστε μου τους σκηνόδοντες, με πονάνε πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ μακρύ και δεν μπορώ να φάω, δεν μπορώ να κοιμηθώ, δεν μπορώ να ξαπλώσω, δεν μπορώ να δω τι λέω. Όραση, γι' αυτό αναγκάζομαι με τα δάχτυλά μου να μασάω έτσι. Είναι ουσιαστικά ένας συνδυασμός ανθρώπων από διάφορες άλλες θεατρικές ομάδες, όπως του Σαμπόβο, που οργανώνουν και το Bob Festival, τις Cheekbones, εκεί είναι ένα παιδί και είμαστε και κάποιοι από το Κάψι στο σενάριο, εγώ και ο Ζήσης ο Ρούμπος.
Και βρεθήκαμε όλοι μαζί και κάνουμε μια καινούργια παράσταση για αυτό το φεστιβάλ. Θέλει ομαδικότητα και ενωμένες δυνάμεις και γέλιο σίγουρα θέλει ο κόσμος, οπότε είναι, και το Bob Festival είναι κάτι μοναδικό που γίνεται νομίζω και είναι μια πολύ ωραία κίνηση και για νέους ανθρώπους που θέλουν να δουν κάτι διαφορετικό στο θέατρο, πιο προσιτό σε αυτούς. Είναι μια απίστευτη οργάνωση που νομίζω όλοι πρέπει να έρθουν να δουν κάτι. Πάμε να το κάνουμε λοιπόν μια πρόβα με το 3. 1, 2, 3.